Δεν είναι εύκολο. Τραβάς ρε μαλάκα. Μη φοβάσαι τα σκυλιά ρε. Ποιος είσαι ρε φίλε, ο Γιώτα? Κυρία Λάβα είναι το πάτωμα. Προσέξτε κύριε! 2 φορές πηδάμε. Πάμε. Έλα ρε μαλάκα και να πήρα. Τον Ιμπιτσιόζη! Ω, κύριε Τζόρνταν, να πατήσετε τις φακές. Ω, μα σας παρακαλώ, δεν θέλω. Ω, μου... Αυτό είναι ρατσιστικό. Αυτό είναι πολύ. Απλά κοίταμε. Κύριε, η Ρακλάρα θα πάρει πρωτάθλημα. Έτσι στο ποζόν. Σκάθηκε. Εγώ είμαι από αυτούς που βάζουν αποσμητικό 48 ώρων, γιατί άμα το ξεχάσω μια μέρα θα είμαι ήδη έτοιμος από την προηγούμενη, κατάλαβες? Δεν με ρωτάς αν είμαι έτοιμος. Good.